Χαίρετε, ονομάζομαι Στέλιος Πανταζής, είμαι γιατρός, είμαι εξειδικευμένος στην ιατρική διατροφολογία και στις διαταραχές του μεταβολισμού και σήμερα θα ήθελα να μιλήσω για μια υπερτροφή, τα όσπρια. Μερικοί ειδικοί διατροφής θεωρούν ότι το καλύτερο γεύμα είναι το ψητό σαλάτα. Αν και δεν συμφωνώ, γιατί θεωρώ ότι η καλύτερη διατροφή είναι η μεσογειακή, μπορώ να αντιπροτείνω ένα γεύμα που είναι ψητό σαλάτα και ταυτόχρονα χαρακτηρίζει τη μεσογειακή διατροφή. Τα όσπρια. Τα όσπρια είναι πάρα πολύ πλούσια σε υψηλής ποιότητας πρωτεΐνες, όπως το κρέας, αλλά και πολύ πλούσια σε φυτικές ίνες, αντιοξυδωτικές, αντικαρκινικές και αντιφλεγμονώδεις ουσίες, όπως η σαλάτα. Συνάμα, μπορούν να μαγειρευτούν με πολλούς τρόπους, ώστε να μας προσφέρουν ποικιλία στις γεύσεις και είναι πάρα πολύ οικονομικά. Πάμε να τα δούμε καλύτερα. Τα τελευταία 10 χρόνια έχουν συσσωρευτεί πολλά επιστημονικά δεδομένα που δείχνουν ότι η ιδανική διατροφή πρέπει να βασίζεται στις φυτικές τροφές. Όλες οι τελευταίες μελέτες αποθαρρύνουν ενεργά την υπερβολική κατανάλωση κρέατος, συστήνοντας συστηματική και καθημερινή κατανάλωση πολλών φυτικών τροφών. Αυτή τη στιγμή σε παγκόσμιο επίπεδο υπάρχει συμφωνία ότι η μεσογειακή διατροφή είναι η καλύτερη και ένας από τους βασικότερους λόγους που θεωρείται ότι είναι η καλύτερη είναι γιατί είναι πλούσια σε φυτικές τροφές όπως τα όσπρια. Επίσης θεωρείται πολύ υγιεινή γιατί περιέχει λίγο κόκκινο κρέας και γενικά λίγες ζωικές τροφές. Οι φυτικές διατροφές έχουν επικρατήσει τόσο πολύ που υπολογίζεται ότι η κατανάλωση οσπρίων έχει ανέβει 30% τα τελευταία 10 χρόνια στην Αμερική. Ας δούμε τους λόγους. Τα όσπρια είναι πολύ πλούσια σε φυτικές ίνες. Ένα πιάτο όσπρια μπορεί να περιέχει 10 με 20 γραμμάρια φυτικές ίνες που είναι αρκετές για να καλύψουν σχεδόν τις μισές μας ημερήσιες ανάγκες. Οι φυτικές ίνες είναι ένα θρεπτικό συστατικό που λείπει από τη διατροφή των περισσότερων ανθρώπων και όλοι μπορούν να ωφεληθούν καταναλώνοντας περισσότερες φυτικές ίνες. Όμως δεν είναι όλες οι φυτικές ίνες ίδιες. Υπάρχουν φυτικές ίνες που είναι καλύτερες για τη λειτουργία του εντέρου και φυτικές ίνες που είναι καλύτερες για τη μείωση του ζαχάρου και της χολυστερίνης. Για καλή μας τύχη, τα όσπρια περιέχουν μεγάλη ποσότητα και από τις δύο ομάδες, ειδικά αυτές που μειώνουν τη χολυστερίνη που είναι και οι πιο δυσέβρετες. Επίσης, τα όσπρια είναι πολύ πλούσια σε αντιοξυδωτικές, αντικαρκινικές και αντιφλεγμονώδεις ουσίες. Σε αρκετές μελέτες έχει φανεί ότι τα άτομα που καταναλώνουν συστηματικά όσπρια έχουν τουλάχιστον 10% μειωμένη πιθανότητα εμφάνισης καρδιοπάθειας και υψηλής αρτηριακής πίεσης. Επίσης, η υψηλής ποιότητας φυτική πρωτεΐνη που υπάρχει στα όσπρια μειώνει την πιθανότητα εμφάνισης διαβήτη, μερικών μορφών καρκίνου και μειώνει την πιθανότητα πρόωρου θανάτου. Αν όλα αυτά δεν σας φάνηκαν αρκετά σημαντικά, θα σας πω και το σημαντικότερο που σας ενδιαφέρει σχεδόν όλους. Τα όσπρια βοηθούν και στην απώλεια βάρους. Έχει υπολογιστεί σε εκτεταμένες μελέτες ότι τα άτομα που καταναλώνουν συστηματικά όσπρια έχουν 22% μικρότερη πιθανότητα να είναι παχύσαρκα σε σχέση με τα άτομα που δεν καταναλώνουν όσπρια. Όλα αυτά θα ήταν εξαιρετικά σημαντικά ακόμα και αν θα έπρεπε να φτάσουμε στην άλλη άκρη του κόσμου για να τα αγοράσουμε, αλλά για καλή μας τύχη τα όσπρια είναι πάρα πολύ οικονομικά και εύκολα στη χρήση τους. Για παράδειγμα, τα όσπρια αντέχουν στη συσκευασία τους για τουλάχιστον 2 χρόνια, ενώ αν ανοιχτεί η συσκευασία για 1. Αυτό τα κάνει απίστευτα πρακτικά και χρήσιμα, αλλά για τους τεμπέληδες, όπως εγώ, υπάρχουν και όσπρια σε κονσέρβα. Τα όσπρια σε κονσέρβα δυστυχώς είναι αρκετά ακριβότερα και περιέχουν πολύ αλάτι, αλλά είναι πρακτικά. Και σε τελευταία ανάλυση μια κονσέρβα κοστίζει λιγότερο από ένα σουβλάκι. Τα όσπρια σε κονσέρβα έχουν επίσης πολύ αλάτι, αλλά αν ξεπλύνουμε καλά την κονσέρβα, το μισό αλάτι φεύγει. Τα όσπρια σε κονσέρβα αντέχουν για 5 χρόνια αν η συσκευασία δεν έχει αλλοιωθεί. Ένα συχνό ερώτημα που ακούω είναι ποια όσπρια είναι τα πιο καλά. Η απάντηση είναι απλή. Όλα τα όσπρια είναι πάρα πολύ καλά. Πρέπει να στοχεύσουμε περισσότερο στην ποικιλία και να βρούμε τρόπους να τρώμε όσα περισσότερα γίνεται, παρά να προσπαθούμε να βρούμε ποιο είναι το πιο υγιεινό. Από την άλλη, οι φακές είναι οι πιο πρακτικές, γιατί μαγειρεύονται πιο γρήγορα από όλα τα όσπρια και δεν χρειάζονται μουλιασμά, ενώ τα σκουρόχρωμα φασόλια, όπως τα κόκκινα και τα μαύρα, έχουν περισσότερες αντιοξυδωτικές ουσίες. Παρ' όλα αυτά,
Η καλύτερη ιδέα δεν είναι να τρώμε συνέχεια αυτό που έχει τα περισσότερα θρεπτικά, αλλά να βρούμε τρόπους να τρώμε όσα περισσότερα μπορούμε με όσους περισσότερους διαφορετικούς τρόπους γίνεται. Για όσους έχουν διαβήτη και προβληματίζονται γιατί βλέπουν τις μετρήσεις του ζαχάρου να αυξάνονται υπερβολικά μετά από κατανάλωση οσπρίων, υπάρχει ένας πολύ εύκολος τρόπος να μην συμβαίνει αυτό. Μετά το μαγείρεμα των οσπρίων, βάλτε τα στο ψυγείο και αφήστε τα μέχρι να κρυώσουν. Καταναλώστε τα κρύα ή λίγο ζεσταμένα και θα δείτε ότι το ζάχαρο δεν θα αυξηθεί τόσο πολύ. Ένας άλλος τρόπος είναι να χρησιμοποιήσετε τα όσπρια σε σαλάτες, προσθέτοντας πολλά λαχανικά ή να δοκιμάσετε πιάτα με όσπρια τα οποία περιέχουν πολλά λαχανικά όπως τα φασόλια με πράσο ή τα ρεβίθια με σπανάκι. Τα λαχανικά μέσα στο πιάτο θα ρεώσουν το άμυλο και η αύξηση του ζαχάρου μετά το γεύμα θα είναι πιο ήπια. Τέλος, για όσους προβληματίζονται για το θέμα των αερίων, υπάρχουν μερικές λύσεις που μπορείτε να δοκιμάσετε. Η μία λύση είναι να δοκιμάσετε διαφορετικά όσπρια. Μπορεί να παρατηρήσετε ότι μπορεί να σας πειράζουν κάποια και κάποια όχι. Και να καταλήξετε να τρώτε συχνότερα αυτά που δεν σας πειράζουν. Μπορείτε επίσης να μειώσετε την ποσότητα των οσπρίων που τρώτε. Μπορεί αυτό να βοηθήσει. Επίσης μπορείτε να πετάτε το πρώτο νερό μετά το βράσιμο. Πολλοί μου αναφέρουν ότι με αυτόν τον τρόπο τα αέρια είναι πολύ λιγότερα. Μια άλλη μέθοδος είναι να χρησιμοποιήσετε όσπρια από κονσέρβα, γιατί λόγω της διαδικασίας παρασκευής τους, οι ουσίες που προκαλούν αέρια φεύγουν στο νερό της κονσέρβας, το οποίο πετάτε πριν την κατανάλωση. Αντίθετα με την Αμερική, στην Ελλάδα η κατανάλωση οσπρίων έχει μειωθεί αρκετά τις τελευταίες δεκαετίες και αυτό δεν είναι καλό για την υγεία. Πρέπει να ξαναανακαλύψουμε τα όσπρια και να αυξήσουμε σημαντικά την κατανάλωσή τους, βρίσκοντας τρόπους να τα απολαμβάνουμε. Αν βρήκατε το θέμα ενδιαφέρον, σας παρακαλώ να πατήσετε το κουμπί μου αρέσει, να το μοιραστείτε με άτομα που θα το βρουν ενδιαφέρον και να γραφτείτε στο κανάλι για να σας ενημερώνουμε για μελλοντικά θέματα. Επίσης μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τα σχόλια και να ζητήσετε να παρουσιάσουμε ένα θέμα στο μέλλον. Σας ευχαριστώ πολύ.